βίντεο, όπου παίζουμε story mode φυσικά. Λοιπόν, έχουμε ένα νέο χαρακτήρα που ανοίξαμε, τον Michael, και μόλις έχουμε βγει από το μαγαζί του Steven, το οποίο έχουμε διαλύσει. Ωραία, πάμε για μια αποστολή. Λοιπόν, σε αυτή την αποστολή πρέπει να πάμε σε αυτό το μη. Αυτό το μη θα πει Michael, δηλαδή υπάρχει μια αποστολή για αυτόν. Οπότε, πάμε να πάρουμε τα αμάξι του Jimmy, το οποίο μπάγκαρε. Α, όχι, δεν μπάγκαρε. Ή τέλος πάντων, απλά σπόναρε ο χρονός εκεί πέρα. Και πήραμε ένα αστέρι. Αυτό θα πει ότι μας κυνηγάει η αστυνομία. Αλλά το ένα αστέρι δεν είναι κάτι, δηλαδή είναι το πιο απλό. Αυτά στα 5 αστέρια σημαίνει ότι είσαι καταζητούμενος σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο. Πάμε το πεζοδρόμιο. Περιμένουμε λοιπόν να μας χάσει η αστυνομία, αλλά δεν θα δείξω όλη τη σκηνή, οπότε τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, συνεχίζουμε τον δρόμο όπως λέγαμε πριν για την αποστολή. Οπότε πάμε σιγά σιγά και φτάσαμε στο προορισμό μας, στο σπίτι του Μάικλ. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει εδώ πέρα. Και αρχή μας δείχνει το σπίτι που μπορούμε να κάνουμε save και τα λοιπά. Εδώ το κρεβάτι μπορούμε να κάνουμε save. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε? Να πάμε και να κάνουμε mission. Οπότε μπαίνουμε μέσα στο σπιτάκι. Περιμένουμε μέχρι το βράδυ, ως συνήθως. Και μέχρι το πρωί βασικά. Και τώρα απλά ο Μάικλ χαλαρώνει και έρχεται ο Φράγκλιν και του χαλάει την ηρεμία. What do you want? Man, I come by for that drink you offered, that's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. You a bit young for the pipe. Hey, Και μας Jim, φέρνει ο Jimmy. I'm going for a drink with... Dad, shit! I'm in our boat going down the Western Highway. Και μας λέει It's been stolen. What? The yacht's been stolen? ότι έκλεψαν το γιότ του Μάικλ. I know you didn't want it, Οπότε so, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. πάμε να πάρουμε τη βάρκα μας πίσω. Insane! All right, I'm coming for my boat. Alrighty then. Τα πήρε ο Change of Μάικλ. plans. My darling boy is in trouble. Hey, I'll help you out. Ωραία, και τώρα πάμε τρέχοντας στο μέρος στο οποίο υποτίθεται θα βρούμε Don't ever have kids. τη βάρκα του Μάικλ. Oh, Και να τη. there it is. That's my boat. Your boat's in a fucking hurry, man. Yeah, well, we'll catch him. Τώρα προχωράμε. We got a plan? Sure. Once I get us up close, you're the boarding party. You'll be fine. If anything happens, I got a piece of the glove box. I'll cover you. Πέσαμε. Well,
Και ναι, ο Φράγκλιν πήδηξε. Τον φάγαμε. Dad? Wait, you're the guy from the dealership. Yeah, and it's a long story, bro. Και Kid, watch out for the boom! Fuck! Hold on! πιάσαμε τον Τζίμι και τώρα πρέπει να πιάσουμε τον Φράγκλιν. That everyone? Alright, time to get the boat back. This is getting really weird, Pop. Now that doesn't sound good. That's the engine, man. We ain't taking shit in this thing. Και κάπως έτσι το αμάξι του Μάικλ χάλασε και αυτός βρίζει πολύ απλά επειδή έχασε τη βάρκα At του. least you still got a son. Hey, it's a chop shop back there, dog. Τώρα πρέπει να τον πάμε Ride fix. σε κάποιο συνεργείο στο Los Santos Customs, εδώ κοντά μάλλον, για να δούμε το map. Εντάξει, σχετικά κοντά. Και κλείνουμε το ραδιόφωνο και σχεδόν φτάσαμε. Dude, man, his name Hal. He gonna look after. Alright, take what's in my pocket. Να A είμαστε. couple $1,000. Εδώ είναι So you το συνεργείο Yeah, I got this. και έχουμε καλέσει και ένα ταξί εδώ μεταξύ για τον Μάικλ. You can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your Και τώρα θα έρθει το ταξί, It's all λογικά. good, though, man. You gonna get your head right, all right? Alright, listen, thanks for today. Appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk. You see? Show, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. Come on, man. Let's trick this whip, homie. Και τώρα απλά επισκευάζουμε το αμάξι. Let's do it, bro. Mama wants a spoiler. Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk. Και κάνουμε repair που είναι και free. Μόνο όμως για αυτή τη φορά, γιατί από εδώ και πέρα θα το χρεώνει. Και τώρα θα προσπαθήσω να επιστρέψω το αμάξι της Αμάντας I'm taking you on. όσο πιο άθικτο γίνεται στο σπίτι του Μάικλ. Yeah, Franklin. All the credit for Δεν είναι και πολύ εύκολο, αλλά θα προσπαθήσω. Call me what you like, man. Για πρώτη φορά μπορεί I mean, να οδηγήσω και να μην τρακάρω. Λοιπόν, προσεκτικά. or just like Jizzle. Nah, man, I'll just stick with Jimmy, homie. So, Όχι! what's the deal, man? Πάει το challenge. You and my old man? I see you at the Πάει, το διέλυσα. and someone steals Δεν my υπήρχε boat. ούτε μια περίπτωση να μην τρακάρω. Been down there to talk to you guys. Οπότε Did more than τα λέμε σε λίγο. Και φτάσαμε στο σπίτι του Μάικλ με το αμάξι της Αμάντα. Και το αμάξι της Αμάντα είναι στην ίδια κατάσταση που ήταν πριν πάμε στο συνεργείο. Ακριβώς στην ίδια κατάσταση. Άρα δεν κατάφερα τίποτα. Πολύ απλά. So like, since we're both unemployed, like we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or we could just like shop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude. I get real crazy. Yeah, I got your number, shit. I need it, man. But hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog. All right? All right, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. Και ολοκληρώσαμε την αποστολή όπου θέλαμε να πιάσουμε το yacht, αλλά δεν μπορέσαμε να κάνουμε τίποτα. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like
subscribe, στείλτε το βίντεο σε κάποιο φίλο σας και τα λέμε την επόμενη φορά, στο επόμενο βίντεο.